και έχουμε πάρει ανάγνωση και για τα αιτήματά τους, που πολλές φορές και από το site του και μέσα από τις ανακοινώσεις έχουμε προβάλει τα αιτήματα. Και επειδή το Προεδρείο τελικά, το Διοικητικό Συμβούλιο μάλλον έχει πάρει απόφαση ώστε να μην δώσει το λόγο σε εκπροσώπους των διαφόρων συλλογικοτήτων, είπαμε λοιπόν εμείς σαν σύλλογος, επειδή πήραμε την απόφαση της σχετική, να αναγνώσουμε την ανακοίνωση την οποία έχουν προβάλει στο Προεδρείο οι συνάδελφοι αναπληρωτές Ορονίστη. Όλοι εμείς οι ελαστικά εργαζόμενοι εκπαιδευτικοί που υπογράφουμε και καταθέτουμε το παρακάτω υπόμνημα προς την κυβέρνηση του Υπουργείου Παιδείας, διεκδικούμε το δικαίωμά μας στη μόνιμη και σταθερή δουλειά. Κάθε χρόνο μπαίνουμε στη δοκιμασία της μετακίνησης από περιοχή σε περιοχή για να αναπληρώσουμε ουσιαστικά τον ίδιο μας τον εαυτό, αφήνοντας πολλές φορές πίσω οικογένεια και παιδιά. Η κυβέρνηση σχεδιάζει την επόμενη σχολική χρονιά να προχωρήσει σε τεράστια περικοπή των συμβασιούχων εκπαιδευτικών. Με βάση την κατάσταση που διαμορφώνεται και με δεδομένο ότι η επίθεση μας αφορά όλους, διεκδικούμε όλοι μαζί μέσα από τα σωματεία μας τα παρακάτω κοινά αιτήματα. Εξασφάλιση όλων των απαραίτητων κονδυλίων από τον κρατικό προϋπολογισμό, ώστε να καλυφθούν τα 27.000 δεδομένα κενά με την έναρξη της σχολικής χρονιάς την 1η Σεπτέμβρη. Όλοι οι αναπληρωτές που εργάστηκαν φέτος να επαναπροσληφθούν από την 1η Σεπτέμβρη σε μία μόνο φάση, ώστε να μπορέσουν να ανοίξουν και να λειτουργήσουν όλα τα σχολεία. Με την απόλυση των αναπληρωτών μέσα στον Ιούνιο, η κυβέρνηση να εξασφαλίσει για όλους τους αναπληρωτές ένταξη στο Ταμείο Ανεργίας χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Να μην γίνει καμιά μείωση μισθού αναπληρωτή συναδέλφου, ακόλυτη μισθολογική εξέλιξη, αναγνώριση όλης της προϋπηρεσίας και των επιστημονικών προσόντων, μεταπτυχιακά, διδακτορικά κλπ. Σταθερή καταβολή του μισθού στο τέλος του μήνα. Πλήρη δικαιώματα των αναπληρωτών εκπαιδευτικών σε περίπτωση ασθένειας, αναγνώριση της εκπαιδευτικής προϋπηρεσίας για όλη τη διάρκεια της αναρωτικής άδειας, εξασφάλιση άδειας ανατροφής τέκνων σε όλους τους αναπληρωτές εκπαιδευτικούς, όπως ισχύει και στους μόνιμους. Επιπλέον απαιτούμε απόσυρση της υπουργικής απόφασης για το ολοήμερο, να μην εφαρμοστούν οι αποφάσεις για περικοπές στα τμήματα ένταξης, τα νηπιαγωγεία και το γυμνάσιο, οι περικοπές στα μαθήματα ειδικοτήτων. Όλα τα μαθήματα των ειδικοτήτων στο δημοτικό, φυσική αγωγή, μουσική, πληροφορική, εικαστικά, θεατρική αγωγή, ξένες γλώσσες, να διδάσκονται μόνο από τις αντίστοιχες ειδικότητες. Μέγιστος αριθμός μαθητών ανατμήμα, 15 για τα νηπιαγωγεία, πρώτη και β' τάξη και 20 στις υπόλοιπες. Επαναφορά των υπευθύνων στα εργαστήρια, στα γυμνάσια και τα λύκεια. Άμεση στήριξη των δομών ειδικής αγωγής, να λειτουργήσουν όλα τα αναγκαία τμήματα ένταξης. Στην παράλληλη στήριξη να υπάρχει ένας εκπαιδευτικός αναμαθητής που έχει ανάγκη ειδικής εκπαιδευτικής στήριξης, να μην μείνει κανένα παιδί που κάνει αίτηση οικογένειά του εκτός ολοήμερου δημοτικού και νηπιαγωγείου, να εγγραφούν όσα προνήπια κάνουν αίτηση στο δημόσιο νηπιαγωγείο. Παλεύουμε για μαζικούς διορισμούς μόνιμων εκπαιδευτικών όλων των ειδικοτήτων για να καλυφθούν οι τεράστιες ανάγκες της εκπαίδευσης. Κανείς δεν περισσεύει. Το μέλλον δεν πρέπει να είναι η ανασφάλεια και η ελαστική εργασία. Όλη στην πανελλαδική παράσταση διαμαρτυρίας την 5η 23 Ιούνιου 2016 στις 10 το πρωί στο Υπουργείο Παιδείας. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ τον συνάδελφο, τον Κώστα, τον Κατιμπερζόγλο και παρακαλώ